Γεια σας. Θα ήθελα πριν αρχίσω το βίντεο για τους αρχάριους να πω δύο πράγματα για να τα ακούσουν και αυτοί που πρόκειται να φύγουν γρήγορα από το βίντεο. Όλοι οι νέοι δεν έχουν υπομονή να περάσουν 20 μέρες με ένα μήνα για να πάνε να ανοίξουν τις σακούλες και πάνε κάθε τόσο και κρυφοκοιτάνε να δουν αν ξεκίνησαν τα μάτια. Σε αυτή τη φάση είναι επικίνδυνο από απροσεξία να κουνηθούν τα καλέμια. Γι' αυτό προτείνω τα εξής. Πρώτον, όταν τοποθετήσουμε τα καλέμια και τα δέσουμε, να δέσουμε πάνω τους ένα ευλίγιστο κλαρί με αυτόν τον τρόπο για να τα προστατεύει από άγαρμπο ακούμπισμα. Από πάνω δε, να βάλουμε διάφανη νάιλον για να φαίνονται τα καλέμια χωρίς να την τρυπήσουμε. Πριν όμως κάτι πολύ σημαντικό. Όταν βάλουμε κόλλα πάνω στα καλέμια, μετά να την καλύψουμε με λίγο αλουμινόχαρτο όπως κάνω εδώ ή λίγο πλαστικό αν δεν έχετε, ώστε να μην κολλάει η πλαστική σακούλα πάνω στα καλέμια, γιατί θα κουνηθούν όταν πάτε να τα βγάλετε. Επίσης, όταν θα ανοίξουμε θα είναι καλοκαίρι. Οπότε, για ασφάλεια, βάλτε λίγο αλουμινόχαρτο όπως κάνω εγώ πάνω στους κορμούς για να αντανακλά τον ήλιο. Όσο είναι καλοκαίρι, μετά το βγάζετε. Πάμε τώρα στο βίντεο. Αυτό θα είναι ένα πολύ αναλυτικό βίντεο για το μπόλιασμα δέντρων γενικά. Απευθύνεται όμως σε ανθρώπους που δεν ξέρουν καθόλου τι είναι το μπόλιασμα. Οπότε θα είναι κουραστικό για όσους είναι γνώστες του εμβολιασμού. Πάμε λοιπόν. Τι είναι εμβολιασμός ή κέντρωμα ή μπόλιασμα ενός δέντρου? Καταρχάς, μπόλιασμα είναι να κόψουμε μια φλούδα ή ένα κλαδί από ένα δέντρο και να το μεταμοσχεύσουμε σε κάποιο άλλο, ώστε εκεί να πετάξει κλαδιά και να αναπτυχθεί και να δημιουργηθεί ένα καινούριο, που θα είναι ένα ολόιδιο δέντρο με αυτό από το οποίο πήραμε κλαδί για εμβόλιο. Σε ποιες περιπτώσεις τώρα χρειάζεται να κάνουμε εμβολιασμό? Ο πιο συνήθις λόγος είναι όταν έχουμε ένα άγριο δέντρο και θέλουμε να το κάνουμε ήμερο. Παραδείγματος χάρη, μια άγρια ελιά να την κάνουμε οποιαδήποτε ποικιλία ελιάς ευδοκιμεί στην περιοχή μας. Ή μια αγκορτσά να την κάνουμε αχλαδιά ή μιλιά ή ό,τι άλλο δέντρο θέλουμε της ίδιας οικογένειας. Γιατί μόνο δέντρα της ίδιας οικογένειας είναι συμβατά μεταξύ τους για μπόλιασμα. Άλλος λόγος είναι όταν σε ένα ήμερο δέντρο θέλουμε να αλλάξουμε την ποικιλία καρπού. Εδώ, ας πούμε, αυτή η ροδιά δεν έκανε καλά ρόδια και τα άνοιγε, οπότε την μπόλιασα με άλλη ροδιά και από τότε τρώω καλά ρόδια. Ο τρίτος λόγος για να κάνουμε εμβολιασμό είναι όταν θέλουμε να αλλάξουμε ένα δέντρο σε ένα άλλο της ίδιας οικογένειας. Παραδείγματος χάρη, έχουμε μια κορομιλιά και θέλουμε να την κάνουμε βερικοκιά ή βανίλια ή δαμάσκηνο. Εδώ να πω ότι μπορεί να βάλεις σε ένα δέντρο και 2 και 3 διαφορετικά φρούτα, αρκεί να είναι της ίδιας οικογένειας. Παραδείγματος χάρη, σε μια κορομιλιά μπορεί να βάλεις κερασιά, βερικοκιά και βανίλια. Και επίσης η αχλαδιά με μιλιά, με κιδωνιά κτλ. Η αμυγδαλιά εκτός ποικιλία άλλης μυγδαλιάς μπορεί να μπολιαστεί με ροδακινιά και κατόπιν τη ροδακινιά να την κάνουμε βερικοκιά. Πάμε τώρα να δούμε τι είναι το μόσχευμα ή εμβόλιο που θα βάλουμε στο υποκείμενο δέντρο. Εδώ να πω ότι υποκείμενο λέγεται το δέντρο που θα εμβολιάσουμε. Αυτό που χρειαζόμαστε είναι ένα μάτι, όπως λέγεται, που θα το βρούμε σε κλαδιά τα οποία θα κόψουμε από δέντρο που θέλουμε να αναπαράγουμε. Να δούμε πως είναι μερικά μάτια από αποροφόρα δέντρα. Όπως βλέπετε σε αυτό το κλαδί της κερασιάς, μάτι είναι αυτό εδώ το εξόγκωμα. Επίσης, ξεκάθαρα φαίνεται και στη βερικοκιά, αλλά και στην αχλαδιά εύκολα αναγνωρίζεται. Στο αμπέλι επίσης είναι ξεκάθαρο. Στη ροδιά με λίγο περισσότερη προσοχή είναι και εδώ διακριτό, όπως και στην ελιά, όπου θα μείνουμε όμως για τα περαιτέρω. Μάτι λοιπόν ελιάς είναι αυτή η μικρή προεξοχή που υπάρχει μπροστά από κάθε φύλλο. Αυτό, όπως και τα άλλα που έδειξα πριν, είναι που θα πετάξει και θα δημιουργηθεί ένα νέο κλαδί που μεγαλώνοντας θα γίνει ένα νέο δέντρο. Τα μάτια θα τα συναντάμε ή κοιμούμενα, όπως είναι αυτά εδώ, ή να έχουν λίγο φουσκώσει, σαν και τούτο, ή να έχουν πετάξει πια, οπότε δεν μας είναι και χρήσιμα στον εμβολιασμό. Εδώ είμαστε στο πιο βασικό σημείο του εμβολιασμού και πριν προχωρήσουμε πρέπει να κατανοήσουμε πώς λειτουργεί το δέντρο. Αν σκίσω τον φυλλιό ενός κορμού και σηκώσω τη φλούδα, παρατηρώ ότι στην εσωτερική πλευρά της φλούδας, αυτή που ακουμπάει στο ξύλο του κορμού, υπάρχει ένα ψηλό στρώμα γυαλιστερό. Όσο πιο μεγάλο είναι το δέντρο, τόσο πιο χοντρό είναι αυτό το στρώμα. Αυτό ονομάζεται κάμβιο και είναι το πιο σημαντικό μέρος του δέντρου. Αυτό είναι υπεύθυνο για την ανάπτυξη και τη δημιουργία του δέντρου. Το κάμβιο τροφοδοτείται με χυμούς και από τις δύο πλευρές του. Από την πλευρά του κορμού με χυμούς που ανεβαίνουν από τις ρίζες και από την πλευρά της φλούδας με χυμούς που κατεβαίνουν από τα φύλλα μετά την φωτοσύνθεση, αφού έχουν εμπλωτιστεί με άμυλα και ζάχαρα. Το κάμβιο λοιπόν κάνει δύο δουλειές. Από τη μια δημιουργεί ξύλο χοντρένοντας τον κορμό ένα στρώμα κάθε χρόνο, γι' αυτό βλέπουμε ομόκεντρους κύκλους όταν κόβουμε ένα κορμό. Σε κάθε χρόνο αντιστοιχεί και ένα στρώμα. Και από την άλλη πλευρά τώρα δημιουργεί νέα φλούδα, οπότε χοντρένει η φλούδα του κορμού και όσο χοντρένει εξωτερικά ξεραίνεται. Επομένως, για να πιάσει ένα μάτι πρέπει το κάμβιο της φλούδας του μπολιού που θα βάλουμε να τροφοδοτηθεί από το υποκείμενο δέντρο με χυμούς σωστά. Εδώ είναι το μυστικό της επιτυχίας. Άρα για να πετύχουμε στον εμβολιασμό πρέπει να κυκλοφορήσουν χυμοί στο δέντρο και να φέρουμε σε επαφή καλά τα κάμβια εμβολίου και υποκειμένου. Πότε μπολιάζουμε τώρα τα δέντρα?
Η εποχή εμβολιασμού εξαρτάται από την κυκλοφορία των χειμών για τον λόγο που είπαμε πιο πριν. Η πρώτη περίοδος εμβολιασμού είναι την άνοιξη. Συνήθως στα παιδινά ξεκινάμε πιο νωρίς από ό,τι στα ορεινά. Τέλος Φεβρουαρίου στα παιδινά ξεκινάμε με αμυγδαλιές, ροδιές κτλ. Ελέγχοντας πρώτα αν έχουν ξεκινήσει οι χυμοί. Πιο ασφαλές για τους νέους εμβολιαστές είναι η περίοδος Απρίλη-Μάη μέχρι Ιούνιο. Υπάρχει και η δεύτερη περίοδος που έχουμε ροή χειμών στα δέντρα. Αυτή είναι από τέλος Αυγούστου, οπότε ξεκινάμε και όσο υπάρχουν χυμοί μπολιάζουμε. Για να ξεκινήσουμε πρέπει πρώτα να ετοιμάσουμε τα εμβόλια. Υπάρχουν δύο ειδών μπόλια, τα μάτια και τα καλέμια. Τα μάτια είναι κομμάτια φλούδα που έχει πάνω οφθαλμούς. Αυτό είναι μάτι από ελιά ας πούμε. Και τα καλέμια είναι κομμάτια κλαδιά που έχουν πάνω μάτια. Να δούμε τώρα ποια είναι τα είδη εμβολιασμού. Αν εμβολιάσουμε με μάτι, ο τρόπος λέγεται ενοφθαλμισμός και προτιμάμε τα κοιμόμενα μάτια. Αν εμβολιάσουμε με καλέμι, θα λέγεται υπόφλιος εγκεντρισμός. Και οι δύο κατηγορίες έχουν υποκατηγορίες ανάλογα με τον τρόπο που θα τοποθετήσουμε τα μπόλια στο υποκείμενο και θα τις δούμε και αυτές πιο κάτω. Όλα τα δέντρα εμβολιάζονται με τον ίδιο τρόπο. Βασικά ναι, αλλά θα χωρίσουμε τα δέντρα σε φιλοβόλα και αϊθαλή. Γιατί τα αϊθαλή τα μπολιάζουμε με εμβόλια που κόβουμε εκείνη τη μέρα. Ενώ τα φιλοβόλα, εκτός από τον άμεσο εμβολιασμό με φρέσκα, μπορούμε να βάλουμε κλαδιά τον χειμώνα στο ψυγείο και να τα βγάλουμε να μπολιάζουμε την άνοιξη. Και ο λόγος είναι όταν θα χρειαστεί να εμβολιάσουμε τέλος Απρίλη ή Μάη, ας πούμε, δεν θα βρίσκουμε μάτια που να μην έχουν ανοίξει. Πάμε τώρα να δούμε πώς γίνεται ο εμβολιασμός ενός δέντρου. Θα το πω λίγο συνοπτικά, για πιο αναλυτικά ψάξτε το βίντεό μου καλύτερες τεχνικές μπολιάσματος ελιάς. Ξεκινάμε ας πούμε τέλος Μαρτίου. Πρώτα πρέπει να ελέγξουμε αν έχει χυμούς στο υποκείμενο, οπότε χαράζουμε και σηκώνουμε τη φλούδα του για να δούμε αν ξεκολλάει εύκολα. Αν σηκώνεται εύκολα, σημαίνει ότι έχει χυμούς. Αν δεν σηκώνεται εύκολα, ξαναρχόμαστε τον Απρίλιο. Όταν ξεκολλάει λοιπόν, πάμε να βρούμε εμβόλια. Έχουμε ήδη διαλέξει ένα δέντρο που ξέρουμε ότι κάνει καλούς καρπούς και είναι υγιές. Πάμε και διαλέγουμε ένα κλαδί. Προτιμάμε από τα περσινά λέμαργα. Μπορείτε όμως και από άλλα κλαδιά. Απλώς πιο εύκολα για ένα αρχάριο είναι τα λέμαργα γιατί είναι πιο ζωντανά και αναπτύσσονται πολύ πιο γρήγορα από το να πάρεις από ποδιά ας πούμε, αλλά από την ποδιά θα καρπίσει πιο γρήγορα το δέντρο. Εγώ προτιμάω να κόβω διετίας κλαδί γιατί βρίσκω όλο των ειδών τα εμβόλια πάνω. Πριν το κόψετε, σχίστε λίγο τη φλούδα να δείτε αν ξεκολλάει εύκολα για να δείτε δηλαδή αν έχει χυμούς. Ας δούμε τώρα την πρώτη μέθοδο που είναι ο ενοφθαλμισμός. Ενοφθαλμισμό κάνουμε όταν χρησιμοποιούμε ένα κομμάτι φλούδα που έχει πάνω μάτια. Σε ένα κλαδί περσινό τουλάχιστον βρίσκουμε ένα μάτι, το χαράσουμε περιμετρικά έτσι με αυτόν τον τρόπο και αφαιρούμε τη φλούδα που περιέχει το μάτι. Ελέγχουμε να έχει τις τρυπίτσες σωστά όπως είναι αυτές εδώ. Μετά πάμε σε ένα ευθύ τμήμα του κορμού του υποκειμένου. Πρέπει να είναι ίσιο και ομαλό για να εφαρμόσει καλά η φλούδα πάνω. Χαράσουμε ένα τάφ και με προσοχή μην κάνουμε ζημιά στο κάμβιο, σηκώνουμε τη φλούδα και βάζουμε μέσα το μάτι. Με προσοχή. Κόβουμε λίγο τη φλούδα για να μην σκεπάσει το μάτι μετά και φροντίζουμε να εφαρμόσει καλά από την πάνω μεριά η φλούδα του κορμού με τον μπόλι. Μετά το τυλίγουμε σφιχτά με ταινία αφήνοντας λίγο έξω το μάτι. Όμως και να το σκεπάσουμε δεν πειράζει αν θα το ανοίξουμε σε 8 με 10 μέρες. Μετά τυλίγουμε με πλαστική σακούλα την περιοχή και απ' έξω με χάρτινη για τον ήλιο. Ερχόμαστε σε 10 μέρες και το λύνουμε. Αν είναι πράσινο που σημαίνει ότι έπιασε, μονώνουμε με λίγο πάστα εμβολιασμού. Χωρίς να πάει όμως καθόλου στο μάτι. Και το αφήνουμε έτσι. Αυτό σιγά σιγά θα μεγαλώσει και θα χρειαστεί αργότερα να φροντίσουμε με κάποιο τρόπο να μην σπάσει από ζώα ή από αέρα. Η ελιά αργεί σε σχέση με τα οποροφόρα να αναπτυχθεί. Τα μάτια μπορούν να μπουν στον κορμό και με άλλους τρόπους. Όπως ας πούμε με ανάποδο τάφ ή με παράθυρο μονό ή με παράθυρο διπλό, όπου μπορούμε να βάλουμε φλούδα με περισσότερα μάτια, με 4 ας πούμε. Αυτό συνήθως το κάνουμε στα μεγάλα δέντρα. Όλα αυτά λέγονται ενοφθαλμισμός. Ο άλλος τρόπος είναι ο υπόφλιος εγκεντρισμός, με καλέμι δηλαδή. Πάμε να δούμε πώς κάνουμε τα καλέμια. Αφού κόψουμε από ένα περσινό κλαδί ένα τμήμα περίπου 18 εκατοστά, όχι από τις άκρες αλλά από τη μέση του κλαδιού, ψαλιδίζουμε τα φύλλα, αλλά αφήνουμε λίγο, δεν τα κόβουμε εντελώς για να μην μπερδεύουν οι νέοι τα πάνω με το κάτω του εμβολίου και το βάλουν ανάποδα. Μετά, αφού κρατήσουμε 2 μάτια από την πάνω μεριά, από το κάτω μέρος κόβουμε φάλτσα σαν καλέμι τα 6 περίπου εκατοστά, με λία τομή. Αν θέλετε, μπορείτε να κάνετε και ένα σκαλοπάτι, όπως κάνω εγώ εδώ, για να είναι πιο λεπτό το καλέμι που θα μπει μέσα στη φλούδα. Το μόνο που έχει σημασία εδώ είναι να είναι ίσιο, λίο δηλαδή. Τα άλλα δεν παίζουν και πολύ ρόλο. Απλώς δεν αφήνουμε πολλά μάτια πάνω από το καλέμι. Μετά σκίζουμε κάθετα τη φλούδα στο υποκείμενο 5-6 εκατοστά, την σηκώνουμε και βάζουμε μέσα το καλέμι. Ανάμεσα στο κόψιμο ή από τη μια πλευρά από όποια θέλουμε. Μετά, καλό δέσιμο και εδώ με ταινία για να μονωθεί καλά. Βάλτε και λοξά ταινία στα καλέμια όπως κάνω εδώ για να σφίξει. Μετά βάζουμε πάστα εμβολιασμού οπωσδήποτε πάνω στα καλέμια και κάτω στη βάση των καλεμιών για να μην φεύγει υγρασία. Κατόπιν, πλαστική σακούλα για μόνωση και απ' έξω χάρτινη για τον ήλιο.
Το καλέμι μπορεί να ετοιμαστεί με φάλτσο και από τις δύο μεριές, έτσι, και αφού σκίσουμε κάθετα τον κορμό του υποκειμένου, να τοποθετηθεί μέσα στη σχισμή, προσέχοντας όμως να ταιριάξουμε το κάμβιο του κορμού με το κάμβιο του καλεμιού. Πρέπει τα κάμβια να είναι στην ίδια ευθεία. Μετά δένουμε και εδώ όπως τα προηγούμενα. Τρίτος τρόπος είναι το λεκανίκι. Εδώ κόβουμε ένα κλαδί με παρακλάδι και τα μάτια θα είναι στο παρακλάδι, όχι στο κλαδί το βασικό. Σκίζουμε το κεντρικό κλαδί στη μέση για να το εφαρμόσουμε στον κορμό του υποκειμένου, αφού κάνουμε ένα σκίσιμο τάφ, σε ένα ίσιο όμως τμήμα του κορμού. Τα οποροφόρα ξεκινάμε να τα εμβολιάζουμε από Μάρτιο αν έχουν χυμούς και για όσο έχουν. Τα υπόλοιπα από Απρίλιο όταν αρχίσει η ροή των χειμών. Τέλος Αυγούστου συνήθως αρχίζει η δεύτερη περίοδος ροής χειμών, οπότε έχουμε δυνατότητα να εμβολιάζουμε για όσο υπάρχουν χυμοί. Στα οποροφόρα τώρα, για να είμαστε σίγουροι ότι θα βρούμε μάτια να μπολιάσουμε και δεν θα έχουν ανοίξει όταν χρειαστεί να το κάνουμε, αποθηκεύουμε κλαδιά στο ψυγείο τον Φλεβάρι, για να έχουμε τον Απρίλιο και τον Μάη μετά και να μπολιάζουμε. Πώς γίνεται η διαδικασία ακριβώς μπορείτε να το δείτε σε ένα βίντεο στο κανάλι μου. Αποθηκεύω μπόλια για την άνοιξη. Τώρα πότε ανοίγουμε τα καλέμια? Στα οποροφόρα κάποια μπορούμε να τα ανοίξουμε και στις 10-15 μέρες, κάποια άλλα στις 20 μέρες με ένα μήνα. Ας πούμε οι κορομιλιές σε 15 μέρες μπορούν να ξεσκεπαστούν, το ίδιο και οι αχλαδιές. Οι ροδιές καλύτερα να μείνουν 20 μέρες με ένα μήνα, καθώς και οι καρδιές. Τις ελιές όμως τις ξεσκεπάζουμε σε ένα μήνα. Βγάζουμε ταινίες σε 6 μήνες και ξαναβάζουμε μια σειρά ταινία στην κορυφή για στήριγμα, αφού πρώτα βάλουμε πάστα εμβολιασμού όπου έχει σκασίματα. Κανονικά όλα τα φρέσκα κλαδάκια που θα βγουν πρέπει να τα στηρίζουμε για προστασία από τον αέρα. Αργότερα θέλουν και ψέκασμα για τα έντομα γιατί μερικά τους τρώνε τα φύλλα όσο είναι τρυφερά. Εδώ θα σας αφήσω όσους φτάσατε μέχρι τέλους και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας.